Αγαπητοί ακροατές, χαίρετε. Σήμερα θα ασχοληθούμε με δύο από τα πρώτα οργανικά στάδια μιας ιστορίας, παράλληλα με την έναρξη ενός νεανικού μυθιστορήματος. Το ονόμασα «Εγώ και η κιθάρα μου» και μπορεί άνετα να εμπλουτιστεί με ακόμα περισσότερες σκηνές μέχρι να καλύψει ίσως και όλο το περιεχόμενο ενός μικρού βιβλίου. Πρώτο οργανικό στάδιο. Στην αρχή, ο ήρωας της ιστορίας βρίσκεται σε ένα τέλμα. Τον ταλανίζει κάτι που έγινε στο παρελθόν, από το οποίο θέλει να ξεφύγει. Θα το ονομάσω αδυναμία και ανάγκη, που σημαίνει ότι υπάρχει αδυναμία πόρων και ανάγκη για διάκριση. Ξεκινώ λοιπόν. Το καφέ Galaxy βούιζε από γέλια, μουσική και παθιασμένες συζητήσεις. Ο Γιώργος Χρυσάφης, ο φοιτητής της αρχιτεκτονικής σχολής, καθόταν στο συνηθισμένο του γωνιακό τραπέζι, σκυμμένος σε ένα ντοσιέ κλασέρ με λάστιχο που είχε ανοιχτό μπροστά του. Το στυλό του αιωρούνταν άσκοπα πάνω από τη λευκή σελίδα, αλλά το μυαλό του ήταν αλλού, σε εκείνη. Απέναντί του, στην άλλη πλευρά της αίθουσας, η Λίζα γέλασε με κάτι που είπε μία από τις φίλες της, με τα χρυσαφένια της μαλλιά να εχμαλωτίζουν το φως του ήλιου που τρύπωνε από το παράθυρο. Είχε ένα μαγνητισμό η παρουσία της. Ήταν σαν να εξέπεμπε φως στο πρόσωπό της. Για τον Γιώργο δεν ήταν απλώς όμορφη, ήταν φωτεινή, ανέγκυχτη, σε ένα βάθος ψηλό και αγνοούσε τελώς την ύπαρξή του. Έριξε μια ματιά στον εαυτό του. Μια μελιτζανή βραχία, ένα τζιν λίγο πολύ κοντό και αθλητικά παπούτσια με φθαρμένες σόλες. Ποια κοπέλα θα ενδιαφερόταν γι' αυτόν, σκέφτηκε σε αυτό το χάλι. Κοίταξε πάλι τη Λίζα και ζάρωσε μέσα στην καρέκλα του, προσέχοντας να μην τον δει εκείνη. Η Λίζα έμπλαμπε από αυτοπεποίθηση, ενώ ο ίδιος ένιωθε αόρατος μπροστά της. «Είσαι καλά, Γιώργο?» ήρθε μια φωνή. Ήταν ο Βασίλης, ένας από τους λίγους συμμαθητές που του απίφθηναν ποτέ το λόγο. «Ναι», μουρμούρισε εκείνος, κλείνοντας τον ντοσιέ του. Ο Βασίλης ακολούθησε το βλέμμα του Γιώργου και χαμογέλασε. «Πάλι, Λίζα, πάντα τη κοιτάς επίμονα». Ο Γιώργος κοκκίνησε, πιάνοντας το στυλό του πιο σφιχτά. «Δεν κοιτάζω επίμονα». «Σίγουρα, ό,τι πεις». Ο Βασίλης γέλασε και σηκώθηκε να φύγει. «Καλή τύχη με αυτό. Της αρέσουν τύποι όπως ο Ορέστης, ψηλός, αθλητικός και όχι άφραγκος». Τα λόγια του Βασίλη τον έτσουξαν, αλλά προσπάθησε να μην το δείξει. Δεν ήταν μόνο η πανύψηλη σκυριά του Ορέστη, του αστέρα του μπάσκετ που έκανε τη Λίζα απλησίαστη για κάποιον σαν εκείνον. Το πιο μεγάλο πρόβλημα ήταν η ίδια η ζωή του. Ο πατέρας τους εγκατέλειψε όταν εκείνος ήταν 4 χρονών. Στη σχολή του είχε αρκετά έξοδα, όπως τον αγοράζει σχεδιαστικά όργανα, μπογιές και άλλα υλικά. Και η μάνα του δούλευε πολλές ώρες σε ένα τοπικό εστιατόριο μόνο για να εξασφαλίσει τα απαραίτητα. Έτσι κάθε δεκάρα που έβγαζε κατανεμόταν προσεκτικά σε λογαριασμούς και είδη πρώτης ανάγκης, χωρίς να αφήνει περιθώρια για κάποιες μικρές πολυτέλειες που όλοι άλλοι φαίνονταν πως τις θεωρούσαν δεδομένες. Τα μάτια του στράφηκαν με απογοήτευση στο σακίδιό του, όπου είχε κρύψει ένα διαφημιστικό έντυπο από ηλεκτρικές κιθάρες που είχε ζητήσει από ένα κοντινό κατάστημα μουσικών ειδών. Είχε επιλέξει μια κόκκινη φανταχτερή κιθάρα από εκεί μέσα, παρόμοια με του γείτονα που έμενε στο ρετυρέ, του Ντάνι. Δεν ήταν μόνο ότι με αυτήν θα εντυπωσίαζε τη Λίζα, έπρεπε να αποδείξει στον εαυτό του ότι μπορούσε να είναι κάτι περισσότερο από το ήσυχο αδιάφορο αγόρι στη γωνία. Αλλά πώς θα μπορούσε να το καταφέρει αυτό όταν ακόμη και κάτι τόσο απλό, όσο το να αποκτήσει μια τέτοια κιθάρα, φαινόταν έξω από τις δυνάμεις του. Αναστέναξε και έσπρωξε μακριά το πιάτο με το τόστ που είχε μόλις παραγγείλει. Ξάφνου του φάνηκε πικρό και άνοστο. Κολούσε στο λαιμό του. Καθώς η Λίζα σηκώθηκε να φύγει, περνώντας ένα σακίδιο στον ώμο της, ο Γιώργος της έριξε μια τελευταία ματιά, καθώς εκείνη χανόταν στο βάθος του διαδρόμου. Το στήθος του σφίχτηκε από λαχτάρα και απογοήτευση. Δεν ήταν μια τυχαία κοπέλα η Λίζα. Από την πρώτη στιγμή που εμφανίστηκε στους διαδρόμους της σχολής ήταν περιζήτητη, νεαρή, όμορφη, ενθουσιώδης και τόσο λαμπερή. Δεν είχε καμία πιθανότητα να κάνει οτιδήποτε μαζί της, αν θα την προσέχιζε απλώς με μια καλημέρα.
Χρειαζόταν κάτι διαφορετικό, κάτι που θα την εντυπωσίαζε. Μια αλλαγή πλεύσης, αλλά περισσότερο από αυτό ήθελε μια ευκαιρία. Την επόμενη μέρα ήταν 5 η ώρα το απόγευμα. Παρασκευής πριν από την καθαρά Δευτέρα, όταν ξεκίνησε για τη σχολή. Το πρόγραμμα των παραδόσεων προέβλεπε 2 μόλις ώρες μάθημα προοπτικής γεωμετρίας και ύστερα ήταν ελεύθερος. Ο ήλιος μόλις είχε ανατείλει και ο αέρας, έτσι που ήταν δροσερός και καθαρός, προμείνει ένα πολύ υποσχόμενο τριήμερο, μακριά από διαλέξεις και εργασίες. Ήταν στα μέσα της εξόδου του από το λιθόστρωτο προαύλιο, όταν άκουσε μια μπαλκονόπορτα να ανοίγει και μια χαρούμενη φωνή να τον καλεί με το όνομά του. «Καλημέρα, Γιώργο». Γύρισε για να δει την Άννα, το κορίτσι από τον πρώτο όροφο, ακουμπισμένο στο κεγκλείδωμα της βεράντας της, που απήχε μόλις 2 μέτρα από το ισόγειο. Φορούσε ένα μεγάλο πουλόβερ που κρεμόταν από τον ένα ώμο, με τα μαλλιά της δεμένα πρόχειρα σε ένα μεγάλο κότσο. Υπήρχε μια ζεστασιά στο γέλιο της, μια υποψία γοητείας, αλλά εκείνος πάντα την απέφευγε. «Καλημέρα», απάντησε με ένα διάφορο ύφος, θέλοντας να δείξει πως βιάζεται. Η Άννα κατέβηκε από τη βεράντα τρέχοντας, με τα χέρια της χωμένα στα μανίκια της. «Ευτυχώς που σε πρόλαβα πριν φύγεις. Σε άκουγα όλο το βράδυ ψες που έπαιζες με την κιθάρα σου. Γι' αυτό σκέφτηκα να σου προτείνω κάτι. Ξέρεις, σήμερα στο καφέ Αμερικέν, στην οδό Καλαπουθάκη, έχει πρεμιέρα ένα συγκρότημα μοντέρνας μουσικής. Ο αδερφός μου είναι αυτός που παίζει drums και θέλω να πάω να τον δω. Είναι ευκαιρία για μένα, γιατί τα ξεροκάρπια και τα ποτά θα είναι κερασμένα». Λοιπόν, ξέρεις, επειδή δεν έχω κάποιον να με συνοδεύσει εκεί, σκέφτηκα ότι ίσως θα μπορούσαμε να πάμε παρέα. Ο Γιώργος δίστασε, με το μυαλό του να επεξεργάζεται για λίγο αυτό που άκουσε. Η Άννα ήταν πάντα ευγενική μαζί του, τον χαιρετούσε όταν τον έβλεπε να φεύγει το πρωί. Αντάλλασαν κάποιες τυπικές κουβέντες όταν τη συναντούσε στην είσοδο, αλλά αυτό ήταν διαφορετικό. Ο τόνος της φωνής της, ο τρόπος που τον κοίταζε, έδειχνε ξεκάθαρα ότι είχε κάτι άλλο στο μυαλό της. Σκέφτηκε για μια στιγμή να πει το ναι, αλλά ύστερα το μετάνιωσε. Ίσως να πίστευε πως ενδιαφερότανε για αυτήν και ύστερα θα του γινότανε τσιμπούρι. «Ευχαριστώ, Άννα, που με σκέφτηκες», είπε με ένα μικρό χαμόγελο, «αλλά έχω πολλές κοτούρες στο κεφάλι μου αυτή την εποχή. Είναι τόσες οι παραδόσεις, τα εργαστήρια και τα μαθήματα της περίοδου που δίνονται σε λίγες μέρες και εγώ μέσα σε όλα αυτά πρέπει να διατηρήσω την υποτροφία μου. Είναι σημαντικό αυτό για μένα, ξέρεις». Το πρόσωπό της πήρε μια σοβαρή έκφραση για λίγο, αλλά προσπάθησε να μην το δείξει. «Ω, ναι, το καταλαβαίνω. Πρώτα το πτυχίο και ύστερα όλα τα άλλα». Ο Γιώργος έγνεψε καταφατικά, ανακουφισμένος που το είχε πάρει τόσο ελαφρά. «Ξέρω πως ακούγομαι σαν σπασικλάκι που μιλώ για τα μαθήματα, αλλά καταλαβαίνεις ακριβώς τι θέλω να σου πω. Απλώς πιστεύω ότι αυτή την εποχή πρέπει να μείνω συγκεντρωμένος, τουλάχιστον για 2-3 μήνες, μέχρι να δώσω κάποια μαθήματα». Το χαμόγελο της Άννας επέστρεψε, αν και αυτή τη φορά δεν έφτασε στα μάτια της. Φυσικά, λογικό. Αλλά σήκωσε ελαφρά τους ώμους της, σαν μόλις να ξέχασε αυτό που είχε πει πιο πριν. «Λοιπόν, καλή τύχη με τα μαθήματά σου, Γιώργο. Μην ξεχνάς να κάνεις και κανένα διάλειμμα μερικές φορές». «Θα το κάνω, ευχαριστώ». «Ευχαριστώ, Άννα, για την πρόσκληση και εύχομαι να περάσεις καλά». Καθώς γύρισε και απομακρύνθηκε, ο Γιώργος ένιωσε ένα περίεργο σφίξιμο στο στήθος του. Όμως σκέφτηκε πως πήρε τη σωστή απόφαση. Αυτό το διάστημα είχε άλλα σχέδια στο μυαλό του και δεν είχε το χρόνο ή τους πόρους να μπλέκει σε περιπέτειες με κάποια που μένει δίπλα του. Πίστευε πως αν δεν πήγαινε καλά αυτή η σχέση, πρώτα η μάνα του ήταν αυτή που θα έπαιρνε το μέρος της. Η Άννα έμεινε για λίγο ακίνητη στη θέση της, βλέποντάς τον να φεύγει, με το χαμόγελο της να σβήνει, καθώς έκανε μεταβολή και γύρισε πίσω στη βεράντα της. Τώρα θα διαβάσουμε το δεύτερο οργανικό στάδιο της ιστορίας. Η απίθμενη λαχτάρα που βάζει σε κίνηση την ιστορία μας. Ξεκινώ λοιπόν. Ο Γιώργος καθόταν στην άκρη της κατάμεστης αίθουσας διαλέξεων 5 λεπτά πριν αρχίσει το μάθημα, με τα δάχτυλά του να χτυπούν νευρικά στην άκρη από τον ντοσιέ του.
Το βλέμμα του πλανήθηκε στους τοίχους της αίθουσας, μέχρι που έπεσε σε ένα κορίτσι που καθόταν 2 σειρές πιο μπρος. Ήταν η Λίζα, λαμπερή όπως πάντα, με το γέλιο της να ηχεί χαρούμενο, καθώς κουβέντιαζε με μία φίλη της. Ήταν αβίαστα όμορφη, με τα μακριά μαλλιά της να αιχμαλωτίζουν το φως του ήλιου που τρύπωνε από το παράθυρο. Αλλά ήταν κάτι παραπάνω από όμορφη. Υπήρχε κάτι μαγνητικό πάνω της, μια μυστική ενέργεια που τραβούσε σαν παλήρια το βλέμμα του και δεν μπορούσε να ησυχάσει. Αναστέναξε. Η Λίζα δεν του είχε ρίξει ούτε μια ματιά ποτέ. Ίσως να μην γνώριζε ούτε καν το όνομά του. Ή αν το γνώριζε, σίγουρα το θεωρούσε σαν τον ήσυχο τύπο που καθόταν στο πίσω μέρος της αίθουσας και που δεν συμμετείχε σε καμιά δραστηριότητα του τμήματος. Η σκέψη αυτή τον έτσουξε. Τον έκανε να βουλιάξει ακόμα μέσα στο κάθισμα, περιμένοντας μέχρι να κερδίσει πάλι την αυτοκυριαρχία του. Ωστόσο είχε στο μυαλό του κάποια σχέδια για εκείνη. Είχε ακόμα σφινωμένο στο μυαλό του την εικόνα της από τη συναυλία των Strangers το περασμένο Σάββατο. Τη Λίζα να ταλαντεύεται στο ρυθμό της μουσικής, εντελώς μαγεμένη από το γκρουπ που έπαιζε την τελευταία επιτυχία τους. Και αυτό που του έκανε πιο πολύ εντύπωση ήταν ότι το πρόσωπό της είχε λάμψει από ενθουσιασμό την ώρα που ο κιθαρίστας έπαιζε ένα σόλο. Τότε ήταν που του ήρθε μια φλασιά, καθώς ένιωσε επακριβώς τον τρόπο που σκεφτόταν. Δεν ήταν η εμφάνιση ή η αυτοπεποίθηση αυτό που τον είχε μαγέψει πάνω στο σολίστα. Ήταν σίγουρος γι' αυτό. Δεν υπήρχε περίπτωση να κάνει λάθος. Αυτό που είχαν δει τα μάτια του από εκείνη τη σκηνή ήταν ότι η Λίζα είχε ένα κόλλημα με τους μουσικούς. Η καρδιά του Γιώργου χτύπησε δυνατά, καθώς μια νέα ιδέα ρεζώθηκε ξάφνου στο μυαλό του. Εδώ και χρόνια έκανε εξάσκηση με μια ακουστική κιθάρα του ξαδέρφου του, που του είχε αφήσει φεύγοντας σαν πήρε το πτυχίο του. Έπαιζε καθημερινά μέχρι αργά το βράδυ, παίρνοντας τα αυτιά της μάνας του σαν τέλειωνε την εργασία του. Όμως όχι τώρα πια. Εδώ και κάποιους μήνες δεν του τάψαλε όπως παλιά, μόνο που του έλεγε να παίζει τα δικά της. Ξέρεις εκείνα τα αργά που χόρευε με τον πατέρα του, όταν εκείνος ήταν ακόμα δίπλα τους, πριν φύγει οριστικά για το εξωτερικό, χωρίς να αφήσει ίχνη. Στην κιθάρα ήταν καλός, το ήξερε πως ήταν, αλλά δεν είχε ποτέ τα κότσια να το δείξει μπροστά στο κοινό. Μέχρι που είδε μόλις πιο πριν στον πίνακα ανακοινώσεων την πρόσκληση για ακρόαση από ένα νεοσύστατο γκρουπ μοντέρνας μουσικής που έψαχνε για κιθαρίστρα. Το πρόσωπό του φωτίστηκε. Αυτά ήταν το καλύτερο νέο και με διαφορά από τότε που έμαθε πως πέρασε από τους πρώτους στη σχολή. Αυτή ήταν η ευκαιρία που έψαχνε και θα τον έβγαζε εν τέλει από την αφάνεια. Σκέφτηκε πως είχε φτάσει η ώρα. Για τη Λίζα, για τον εαυτό του και για όσους δεν τον λάβαναν υπόψη και δεν είχαν εμπιστοσύνη στην αξία του. Έσφιξε τις γροθιές του. «Θα γίνω μέλος αυτής της μπάντας», ψιθύρισε μέσα από τα δόντια του. Ύστερα όμως μια δεύτερη σκέψη τον έκανε να πιάσει πάλι πάτο. Πώς θα μπορούσε εκείνος με τη μίζερη κιθάρα του να ανταγωνιστεί τον Ντάνι, το γιο του εργολάβου οικοδομών που είχε μια τέλεια κιθάρα στο ντουλάπι του? Ωστόσο, το πρόσωπο της Λίζας να το χαμογελά σαν επιβράβευση, εικόνα από ένα όνειρο που πρόσφατα έβλεπε στον ύπνο του, του έδινε δυνάμεις. Για πρώτη φορά δεν ήθελε απλώς κάτι. Του ήταν απαραίτητο. Μια απίθμενη λαχτάρα για να γίνει δική του έκυγε μέσα του. Μια σπίθα που αρνιότανε να σβήσει.